σοκ για συγκεντρώσεις καρκινογόνου εξασθενούς χρωμίου στα υπόγεια ύδατα, αλλά και τις καλλιέργειες στη Μεσαπία Ευεία. Στο 50 Γκονζάλε, ο Λεβαδιακός με γκολ του Γκονζάλε σε ένα πάρα πολύ ωραίο. Διαγόρας Ρόδο 29 με ένα παιχνίδι λιγότερο. Αγροτικό ποδοσφαίρι. Αλλά πλέον το πράγμα, δηλαδή πέρα από την πλάκα βλέπουμε ότι το πράγμα είναι σοβαρό. Άπειρα είμαστε παρεούλα με την κυρία Αγγελική Μακρύ. Το άσχημα στο συγκεκριμένο παιχνίδι είναι στο 95, εκείνη στο 3-10 και το διπλό στο 3-10. Μπορεί να φύγει, μπορεί να... Καταπληκτικός συνδυασμός. Ναι, πολύ ωραίο. Βαλένσια... Ναι. Λοιπόν, Λέτζ, Ρίτερ, Νάγκλοντ, Μπαρτσάλη, Σέφερ, Ζωσουέ, Γκέντρε, Ποσέμπε, Μισίμοβιτς, Τζέκο και Γκραφίτε. Την πρώτη Δευτέρα έκανε 39,1, έχοντας όλοι οι υπόλοιποι πολύ μικρότερο εμένα. Δεξιάστε. Νάτος ο υπερτυχερός. Μπρε το παρανή και τι. Χαράτσινα στο... Το Μπουρανί. Με μυαλό πρωτάρι και χρόνια 40. Κομμεναριό καθημερινών. Τις έρωτες είναι εικόνα. Αθεόκραλα, είμαστε τελείως εκτός τόπου και χρόνου, αλλά δεν το κάνουμε θέμα. Ας αφήσουμε τον κόσμο να τα πει. Λοιπόν, Δέσποινα Βανδί και επιστρέφουμε. Πότε ξανασυνεργάστηκε με τον Βασίλη Καρά η Δέσποινα? Περίμενε! Πάλι με τις σχέσεις. Έχει σχέση λοιπόν. Καλησπέρα Μάκη. Είναι δύο άνθρωποι πάλι που έχουν σχέση. Ένας από τους δύο δεν θέλει γάμο. Άρα ο άλλος συμβιβάζεται επειδή τον λατρεύει. Won't you set me free? Ξεκίνησε επαγγελματικά το 1993. Ήρθαμε στο Άρτη Μπεράλης να μιλήσουμε για το σκουλό. Είμαστε υπάτροι εδώ. Δαιμονία Νύχη. Το όνομα Αυστρού σημαίνει δυσνόητος, σκοτεινός και κατά μία αναβαθής. Hi, I'm Hugo Race. I'm Lee Fraser. I'm Johnny Bolden. Να σκάσω σου. Πού είσαι, Καλώς ο Μαυρούλης που βγήκε ο Ομπάμας. Won't you set me free?